Goytsia Maria, 20.2 for the open category elite. Dumbbell 15 kilos. Ναι. Μου λες πότε να το πατήσω. Περίμενε. 3, 2, 1, πάμε. Στα 43 δεύτερα. Ωραία. Μπράβο, 1.30 μέρη. Δύο 22, πολύ καλά. Μπράβο. Τρία 30 είσαι. Είσαι στον πέμπτο, ναι. Μπράβο, πάμε.
4-5 λεπτά. Στα 5 λεπτά έχεις κάνει 6 γύρους. Μπράβο. Έλα, πάμε. Λοιπόν, 8:45. Είσαι πάρα πολύ καλά. Πάμε, μην το αφήνεις τώρα.
Ωραία. Τέντονη χέρια, πάμε. Μπράβο. Ωραία. 17 λεπτά. Πιάστο. Μπράβο. Το έκανες. Πάμε. Οκ, πάμε. Πιάστα. 17:50. Είναι 2 λεπτάκια μόνο. Έλα, να κάνουμε 1,5 γύρο. Πάμε. Πάμε. Μπράβο. Πιάσ' το μονόσβο. Θα πιεστείς μόνο 1,5 λεπτό ακόμα. Έλα, πιάσ' το μονόσβο.
Ωραία. Ξεκίνα. Πάμε. Πάμε, δεν πειράζει, πάμε. Άλλο 1 λεπτό έμεινε. Πιάστα γρήγορα. Πιάστα, έλα. 1 λεπτό. Κάνεις ένα γύρο, πάμε. Δεκανιά, 20, πιάσου. Μπαίνεις, 19:37, πάμε. Το έκανες. Κάντο. 19:58. Μπράβο.